Συνήθως στα διαγωνίσματα ζητείται μία από αυτές τις τρεις ιδιότητες να αποδειχθεί. Αυτό που πρέπει να θυμόμαστε είναι ότι τα διανύσματα πρέπει να τα γράψουμε με τη μορφή συντεταγμένων. Η πρώτη από αυτές τις τρεις ιδιότητες μιλάει για το εσωτερικό γινόμενο δύο διανυσμάτων, που το πρώτο, το α, είναι πολλαπλασιασμένο με τον πραγματικό αριθμό λάμδα. Βάζουμε λοιπόν στη θέση των διανυσμάτων τις συντεταγμένες. Ξεκινάμε δηλαδή από το παρένθεση λάμδα α επί β είναι ίσο. Κάνουμε τον πολλαπλασιασμό λάμδα επί α, δηλαδή πολλαπλασιάζουμε το λάμδα σαν επιμεριστική ιδιότητα με το χ1 και με το ψ1, και μετά στη δεύτερη γραμμή κάνουμε την αναλυτική μορφή του εσωτερικού γινωμένου, δηλαδή πολλαπλασιάζουμε το λάμδα χ1 με το χ2 συν λάμδα ψ1 επί ψ2. Από αυτά τα δύο τώρα στην τρίτη γραμμή βγάζουμε κοινό παράγοντα το λάμδα και μένει μέσα χ1 χ2 συν ψ1 επί ψ2, που δεν είναι τίποτα άλλο από το εσωτερικό γινόμενο α επί β. Η δεύτερη ιδιότητα είναι η επιμεριστική ιδιότητα με διανύσματα. Ξεκινάμε και εδώ από το πρώτο μέρος α επί παρένθεση β συν γ και αντικαταστούμε τις συντεταγμένες των διανυσμάτων. Το β συν γ κάνει χ2 συν χ3 κόμμα ψ2 συν ψ3. Κάνουμε την αναλυτική μορφή του εσωτερικού γινωμένου, δηλαδή πολλαπλασιάζουμε χ1 επί παρένθεση χ2 συν χ3 συν ψ1 επί ψ2 συν ψ3. Κάνουμε μετά επιμεριστική ιδιότητα χ1 επί χ2 συν χ1 επί χ3 συν ψ1 επί ψ2 συν ψ1 επί ψ3. Παίρνουμε το πρώτο και το τρίτο και το βάζουμε σε μία παρένθεση, διότι αυτό είναι το εσωτερικό γινόμενο α επί β, και το δεύτερο και τέταρτο πάλι σε μία παρένθεση, που είναι το εσωτερικό γινόμενο α επί γ. Και έτσι έχουμε την αποδεικτέα. Η τρίτη ιδιότητα είναι και αυτή που μπαίνει πιο συχνά στις εξετάσεις. Πρέπει πρώτα να υπενθυμίσω ότι ο συντελεστής διευθύνσεως του διανύσματος α που έχει συντεταγμένες χ, ψ είναι ίσος με ψ προς χ. Η ιδιότητα λέει ότι όταν έχουμε δύο διανύσματα α και β που είναι κάθετα μεταξύ τους, το εσωτερικό τους γινόμενο είναι ίσο με το 0. Έχουμε λοιπόν α επί β ίσο με το 0. Η αναλυτική μορφή του εσωτερικού γινωμένου δίνει χ1 επί χ2 συν ψ1 επί ψ2 ίσο με το 0. Κρατάμε το χ1 επί χ2 στο πρώτο μέρος και το ψ1 επί ψ2 το περνάμε στο δεύτερο. Διαιρούμε τώρα και τα δύο μέλη με το χ1 επί χ2 που είναι διαφορετικά του μηδενός, και έτσι παίρνουμε ότι λάμδα 1 επί λάμδα 2 είναι ίσο με μείον 1.